Είμαι 20 χρονών, ψήφισα για πρώτη φορά, ψήφισα Χρυσή Αυγή για τον λόγο ότι οι πολιτικοί τα έχουν κάνει όλα μπάχαλο και κυρίως λόγω αντίδρασης. Είμαι φοιτητής, ψηφίζω για το μέλλον και προσπαθώ να το φτιάξω καλύτερα όσο μπορώ. Είδα ότι δεν υπάρχει κάποια άνοδος με τους κυβερνώντες που υπάρχουν ήδη. Ήμουν ανάμεσα Χρυσής Αυγής και ΣΥΡΙΖΑ και τελικά αποφάσισα Χρυσή Αυγή. Από αντίδραση καθαρά και μόνο. Εμείς εδώ ψηφίζουμε Χρυσή Αυγή, γιατί μόνο ο κύριος Μιχαλολιάκος με τα παιδιά ήταν δίπλα μας. Μας ρίξανε όλους λαθρομετανάστες εδώ πέρα, δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε, δεν μπορούμε να βγούμε από το σπίτι μας. Τη βλέπετε την τσάντα πως την έχω? Πρώτα την έπαιρνα στο χέρι. Τώρα επειδή μου την έχουν πάρει, ούτε αλυσίδες, ούτε σκουλαρίκια, ούτε τίποτα. Ο κύριος Μιχαλολιάκος και τα παιδιά του μας βοηθήσανε. Χρυσή Αυγή, και όταν στον άλλο γύρο Χρυσή Αυγή πάλι. Οδηγεί του ελληνισμού βάθος. Σιγά πάνω! Σιγά! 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 Τι γη! Χρυσή Αυγή! Μυστικών! Άμα! Τη γη! Χρυσή Αυγή! Άμα! Τη γη! Χρυσή Αυγή! Άμα! Τη γη! Χρυσή Αυγή! Από τη στιγμή που οι κάτοικοι εδώ της περιοχής διαμαρτύρονταν διαρκώς για τα συμβαίνοντα στη γειτονιά και η κυβέρνηση και η αντιπολίτευση δεν ανταποκρίνονταν, δεν έτειναν ευήκον ούσας, το πούμε, οι άνθρωποι βρήκαν λύση μόνο στη Χρυσή Αυγή, έστω και αν κατέφευγε πολλές φορές σε ακραία μέσα, τα οποία βέβαια δεν υποστηρίζω. Μεγάλωσα στη Φιλοθέη, πήγα σε αμερικάνικο σχολείο. Δεν ήταν ποτέ παιδικός μου ήρωας ο Χίτλερ. Και όποιος μιλάει για το Χίτλερ το 2012 είναι για γέλια. Από την άλλη όμως δεν έχουν αποποιηθεί και τους δικούς τους παιδικούς ήρωες οι αριστεροί. Ο Στάλιν που είναι σαν το Χίτλερ. Τέλος πάντων, αν κάτι που αποκόμισα από όλη αυτή τη διαδρομή είναι ότι κατάλαβα ότι στη συνείδηση οι Έλληνες είναι αριστεροί, ονειρεύονται αμερικάνικα και έχουν χάσει εντελώς τον προσανατολισμό τους. Από εκεί και πέρα φρονώ, όσο και αν ακούγεται οξύμορο, ότι η Χρυσή Αυγή είναι το μόνο κόμμα και το μόνο κίνημα που πραγματικά είναι υπέρ των μεταναστών και των προσφύγων, γιατί ουσιαστικά υπερασπίζεται τους Έλληνες που πλέον αισθάνονται στη χώρα τους πρόσφυγες και μετανάστες. Υπάρχει πάντως ένας παραλογισμός. Κάποιος κόσμος μιλούσε για κατάλυση της δημοκρατίας, για χούντα, για κατοχή. Ο ίδιος κόσμος τώρα ξαφνιάζεται που η Χρυσή Αυγή έρχεται να διαταράξει το κλίμα στη δημοκρατία μας. Ή το ένα ισχύει ή το άλλο. Βέβαια, δεν ξέρει τι του γίνεται. Εμένα δεν με εξέπληξε. Όταν τόσο καιρό έβλεπα γιαούρτια, επιθέσεις, ξυλοδαρμούς εν ονόματι της δημοκρατίας και της δικαιοσύνης, σιγά σιγά θα είχαμε και τα άλλα. Αριστερά. Πάρα πολλές, άπειρες. Έχουμε αποτυχία των δύο μεγάλων κομμάτων σε όλα τα επίπεδα. Και έχουμε αποτυχία των δύο μεγάλων κομμάτων σε όλα τα επίπεδα και γενικά του πολιτικού συστήματος, και αυτή η αποτυχία έχει στείλει τον κόσμο στα κάγκελα. Αυτό έγινε. Δηλαδή, ανεξέλεγκτη και συνεχής ροή λαθρομεταναστών, μεταβολή των ελληνικών πόλεων σε αποθήκες ψυχών, εξοικείωση με μια καθημερινή επιθετική συμπεριφορά και βία, η οποία από ένα σημείο και μετά πάβει να είναι προνόμιο μόνο μιας νεολαίας, ας πούμε, αριστερόστροφης, και απλώνεται και σε όλο το φάσμα. Πάντως αυτή η δύναμη, κατά τη γνώμη μου, της Χρυσής Αυγής σε ένα σημαντικό βαθμό οφείλεται στο ότι τόσο καιρό δεν βγαίνανε στην τηλεόραση, δεν ήταν στα μέσα ενημέρωσης, ήταν αντισυστημικοί. Υποθέτω ότι τώρα που θα αρχίσουν να μιλάνε στη Βουλή και να βγαίνουν στα μέσα ενημέρωσης, θα αρχίσουν να χάνουν
Διότι ισχύει εδώ Ποιος το ότι... είχε πει αυτό, το εδοξάστη κρυπτόμενος? Ο Γιώργος Παπανδρέου για το Γρίβα. Είναι αλήθεια ότι το κρυφό τρόποντινά καλύπτει, ομορφαίνει, ενώ το εκτεθειμένο ασχημένει. Χρυσή Αυγή. Το μόνο κόμμα που νιώθω με ασφάλεια. Νιώθω ασφάλεια σαν πολίτης. Το οικονομικό έρχεται δευτερεύον, που λένε τα οικονομικά. Αλλά την ασφάλειά μου σαν Έλληνας πολίτης θέλω. Να μπορώ να κυκλοφορήσω στη γειτονιά μου όπως παλιά. Δεν μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να είναι λεπροί. Δεν είναι κάτι άλλο. Είναι άνθρωποι που βρίσκονται σε απόγνωση, είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να τιμωρήσουν. Υπάρχει ένα τέτοιος κόσμος, είναι δίπλα μας. Η Χρυσή Αυγή έκανε χρυσές δουλειές στην πλατεία στον Άγιο Παντελεήμονα. Χρυσές δουλειές. Όταν λέμε χρυσές δουλειές, έδιωξε όλους τους μαύρους. Οι οποίοι είχαν πλημμυρίσει, ακόμα και στη δική μου πολυκατοικία, ήταν γεμάτοι και φύγανε. Αυτοί που ήταν οι βρωμεροί, που είχαν όλες τις αρρώστιες, φύγανε. Φύγανε γιατί έπρεπε να φύγουν. Φαίνεται δηλαδή όταν τελειώσει η ευμάρεια, τότε αρχίζουν και βγαίνουν άγρια πράγματα από μέσα μας. Σε αυτό το σημείο είμαστε. Εδώ είμαστε, ναι. Και δεν ξέρω αν μπορούμε να γλιτώσουμε από αυτό. Μπορούμε μόνο να αμυνθούμε βέβαια. Και αυτό πρέπει να κάνουμε. Αυτά, ξέρεις, είναι παιδιά, κατά τη γνώμη μου, φοβισμένα. Φόβος είναι το βασικό τους χαρακτηριστικό. Δεν μιλάω για το φόβο σαν κάτι που έρχεται και παρέρχεται, όπως σε όλους μας. Δεν ξέρω βέβαια κόσμο από εκεί. Έχω γνωρίσει όμως σε άλλες περιπτώσεις παιδιά έτσι στο στρατό, ας πούμε, που ο φόβος είναι μόνιμο συναίσθημα, τυλιγμένο μάλιστα με μία άβρα στην οποία καταφεύγουν όπως οι νυχτερίδες στο σκοτάδι. Έχω γνωρίσει παιδιά τέτοια τα οποία έχουν τσαλαπατηθεί, έχουν πιει φαρμάκια δηλαδή στη ζωή τους. Στη Χούντα είχαμε στο ΕΑΤΕΣΑ φαντάρια βασανιστές. Πώς έγινε αυτό το πράγμα? Είναι τσαλαπατημένα παιδιά. Η φτώχεια δεν σε κάνει χρυσαυγίτη. Όχι. Γιατί αν ήταν να είναι έτσι τα πράγματα, τότε με συγχωρείτε, αλλά στον καιρό που ήμασταν πιο φτωχοί θα είχαμε 10 χρυσές αυγές. Δεν είναι έτσι ακριβώς το πρόβλημα. Δεν σε κάνει φτώχεια. Σε κάνει όμως η ανασφάλεια, που είναι τρομερά μεγάλο πρόβλημα, σε κάνει η έλλειψη προοπτικής που δεν σου τη δίνει κανείς, σε οδηγεί η οργή, το μίσος και η απελπισία, και βεβαίως όλα αυτά ενισχύουν αυτό το ακραίο κομμάτι προς τα δεξιά. Υπάρχει κόσμος που τρέφει συνολικό μίσος για την πολιτική και λέει «Πού είσαι, Παπαδόπουλε?» Υπάρχει κόσμος. Βέβαια, το ξέρω. Αρκεί να πάρετε ταξί, παίρνω εγώ. Να μην κρυβόμαστε. Αρκεί να πάρετε ταξί, σας λέω, παίρνω εγώ. Ωραία. Έναν Παπαδόπουλο θέλουμε, σου λέει ο άλλος. Βέβαια, καμιά φορά το ακούω. Από άνθρωπο στραμμένο προς το κενό. Μη απευθυνόμενο δηλαδή συγκεκριμένα, έτσι. Τι σας λέει ο κόσμος? Τι σας έλεγε μάλλον ο κόσμος προεκλογικά? Νιόνιο, βγες, πες. Εσύ, τι εγώ, 70 χρονών, σηκώσω τη σημαία. Και τι θα έλεγα δηλαδή? Αυτό που λέω και τώρα. Να συνεννοηθούμε, να συνενέσουμε, να βρούμε έναν δρόμο δημιουργικό. Όχι, δεν έχουμε Χούντα. Αλλά αυτό που έχουμε είναι πολύ άρρωστο. Είμαστε άρρωστοι. Όλοι όσοι μιλάμε και θέλουμε να εκφραζόμαστε και προσέχουμε τις λέξεις μας στο διάλογο ή στην έκφρασή μας, δεν είμαστε τίποτε σπασίκλες ή τίποτε φλόροι. Το κάνουμε αυτό επειδή ξέρουμε ότι ο λόγος, η ομιλία, ο διάλογος, η έκφραση είναι το τελευταίο οχυρό απέναντι στη βαρβαρότητα. Εάν ο λόγος υποτιμηθεί, απαξιωθεί και πέσει σε στερεότυπα, όπως γίνεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τότε η βαρβαρότητα, τότε πια η ζωή γίνεται ένας μηχανισμός γρονθοκοπήματος. Ότι η πολιτική ηγεσία απέτυχε είναι φανερό. Για να δούμε και την πνευματική, τα πανεπιστήμια, την ακαδημία, υποτυπώδης η παρουσία τους, των σωματείων, των πνευματικών, λογοτεχνικών, της ακαδημίας. Από εκεί και πέρα τι υπάρχει? Οι ατομικές φωνές. Στην πλειονότητά τους όμως οι ατομικές φωνές ακολουθούσαν μια προοδευτική για να εισπράξουν παλαμάκια.
Βεβαίως υπήρχαν εξαιρέσεις. Ποιος τις άκουγε? Αχ. Ξέρετε τι λένε οι περισσότεροι? Φούσκα είναι, θα σκάσει. Φοβούμαι πως δεν θα σκάσει εύκολα. Είμαστε σε ένα σημείο μεγάλης στενότητας, οικονομικής, μια σύγχυση, ένα μπέρδεμα, μια δυσκολία συνεννόησης. Όταν περνάει ο κόσμος τέτοια πράγματα, βγαίνουν από μέσα του πράγματα που είναι άγρια και σκοτεινά. Τι σημασία έχει αν θα βγει από το αριστερό φάσμα, από το ακροαριστερό ή από το ακροδεξιό? Σας λέω, για τα παιδιά μας δηλαδή, η μόνη μας άμυνα είναι ο λόγος, η συνένεση, ο κοινός νους. Ψηλά γράμματα, Σαββόπουλε, θα σου πούν τώρα. Δεν είναι ψηλά γράμματα το να προσπαθήσει κανείς να αμυνθεί απέναντι στο ξεχαρβάλωμα, να περισσώσει ό,τι μπορεί. Τι να κάνουμε δηλαδή, να αρχίσουμε να δαρνόμαστε? Όποιος δεν φοβάται το πρόσωπο του τέρατος πάει να πει ότι του μοιάζει. Και η πιθανή προέκταση του αξιώματος είναι να συνηθίσουμε τη φρίκη να μας τρομάζει η ομορφιά. Ο Φραγκεστάιν έγινε πόστερ και στολίζει το δωμάτιο ενός όμορφου αγοριού. Από την ώρα που ο Φραγκεστάιν γίνεται στόλισμα νεανικού δωματίου, ο κόσμος προχωράει μαθηματικά στην εκμηδένισή του. Γιατί δεν είναι που σταμάτησε να φοβάται, αλλά γιατί συνήθισε να φοβάται.